Μρε Σοφοκλή, σιάσε μπρε άλλο να καραβάτσι ρατσί. Τελείωσε. Ανάθεμά σας, εφέρνα τζόνι. Μρε εσύ, θα βάζεις μρε και την αναθεματισμένη την παραγωγή. Να πάρω μια ολιά. Ωραίος. Μπράβο. Μπράβο μπρε Σοφοκλή. Περιμένουμε μπρε και τον άλλο το Μιχελί, Μπρε, γιο, το ζα, ή κρυό. Μπρε, να αρχίσω να πάρω γη. Μόλις κατέβει κάτι τη σειρά του πονοζώ. Κοίνα στο καφενείο του Σοφοκλή να φάω αυτό. Έπαιρνα καραβάτια και έτρωγα αρνί. Ετσερνούσα την παρέα μέχρι την ταχυνή. Μπρε, ένα ακόμα να παίξω μια κοφτή. Ήρθε η ώρα στο τραπέζι μου ζώνη μου να βγει. Ναι, να. Πάμε. Κοίτα βρε γίνεται γλεντή στο καφενείο. Απ' την πολυρατζή φεύγουνε με φορείο. Γεια σας βρε κουπέλια, θέλω κι εγώ κοφτή. Κοίτα επόκα μοιρατζή. Κοίτα θα κάνω τα φούτα απ' την κοφτή. Πετώνια ρατασά, να έρθω στο Σοφοκλή. Κοίτα μου λες, ξεφέλεψη ρατζή. Καμιέσαι σύντεκτε, εδώ άσα μα κυλέψω. Ακόμα και τις όρχιδες θα δώσουν την κλέψω. Θα δώσουν την κάμω πουτάνα. Λιμένη, μάνα λιμένη καραβική. Στου Σοφοκλή ξημερώνει. Τι γάμισες. Γαμώ το ποδόσφαιρό μου. Άι στο διάλο κι εσύ.